Ως τούτο δε παρεσκεύασμαι επί πολλών χρόνων, μαχαισόμεθαούν θανατώνται. Έστω θανατώνται. Πάουσαστε μαχόμενοι. Αλλά προς την μάχην εσκέμεθα. Καί εγώ έσκημαι οχού, μελοχουμνέν περιχον έμαθον τους φιλοσόφους αναγιγνώσκουσα. Περί της φιλοσοφίας ανέγνως, σούγε. Ναί, έμαθον περί τες του έρωτος αιτίας. Πρώτον μεν γαρ τρία ειν τα γένε τα των ζώων, ου δουο, άριν καί θέλου, αλλά καί τρίτον προσέν κοινών, ον αμφωτέρων τούτων. Αρ ούχο Αριστοφάνης έλεγε περί των ανθρώπων, ουδε ζώων. Μα τον δία, αλλά ο άνθρωπος φούσε πολιτικον ζώων. Ορθώς λέγες. Όλον ουν ειν εκάστου του ζώου το έδος στρογγούλων, νότον καί πλευράς κούκλο έχων, χεράς τε τέταρες έχε καί σκέλε, τα ίσα ταις χερσίν, καί πρόσωπα δουο. Επορεύετο δε καί ορθόν, ως περνούν, χοποτέρωσε μπουλέ θεέ. Καί χοποτε ταχού χορμέσιεν θέν, ως περχοι κουμπιστόντες, καί εις ορθόν τα σκέλε περιφερόμενοι, κουμπιστώσει κούκλο, οκτώ τότι ούσι τοις μέλεσιν, απερεϊδόμενοι ταχού εφέροντο κούκλο. Εν δε διατάουτα, τρία τα γένε καί τοιάουτα, ότι το μεν άρεν εν, του χελίου τεν αρχέν έγκονον, το δε θέλου τες γης, το δε αμφωτέρον μετέχον τες σελένες, περιφέρε δε εν καί αουτά, καί χειπορέα αουτών, δια το τοις γενέουσιν χωμοια έναι. Επιδέουν τεν ισχούν δε να εν τα τοιάουτα γένε καί τεν χρώμεν, επιχείρησαν δε τοις θεόης. Ουκαρέσκε το δίοι καί τοις θεόης, χω ουν Ζεος καί χω άλλοι θεόοι, εμπουλεύεντο ότι χρέαου τους ποέσαι. Μόγιστε ο Ζεος εννοήσας λέγε ότι το κόμοι έχεν μεχανέν, ως αν εεν τε ζώα καί πάουσαν το τες ακολασίας εστενέστεροι γενόμενοι. Nun men garau τους διατεμό δίχα εκαστον, καί χάμα μεν ασθενέστεροι έσονται, καί μπαδιούνται ορθοί επί δούοιν σκελόιν, εάν δετι δοκώσει ασελγάινεν, καί με θέλουσιν χεσουχίαν αγέν, πάλιν αου δέμο δίχα, χωστ ευγενός πορέουσονται σκελούς ασκολιάζοντες. Ταουτα εϊπών, έτεμπλεχε μας τα ζώα, δίχα. Τον δε Απόλλω εκέλευεν τότε πρόσωπον μεταστρέφεν, καί τότου αουχένος χέμισου προς την τομέν, καί τάλα οι άσται εκέλευεν. Χωδέ τότε πρόσωπον μετέστρεφε, καί σουνέλκον πανταχώτεν τα δέρμα επί την γαστέρα νουν καλουμένε. Χεν στόμα ποιον απέδε κατά μέσεν την γαστέρα, χωδέ των ομφαλών καλούσι. Επιδεούν χεφούσεις δίχα ετμέθε, ποθούν εκάστον το χέμισου το αουτού σου νέε, επιθυμούντες χεμές περιβάλλεν τας χέρας, καί σουν πλέκε χεμήν αουτόις, καί σουν φούναι. Έστι δεούν εκ τόσου ο έρος έμφουτος αλλήλων τοις ζώοις, καί τες αρχάιες φούσιος συναγωγέους, καί επιχειρών ποέσαι χεν εκ δούοιν καί οι άσασται τεν φούσιν. Χώσοι μεν ουν των ανδρών του κοηνού τμήμα έσιν, χωδέ τότε ανδρόγουνον εκαλέτω. Φουλαγουναϊκές έσι, καί χώσαι αυγουναϊκές φιλανδροί. Χώσαι δε των γουναϊκών, γουναϊκός τμήμα έσιν, ου πάνω χαούται τοις ανδράσι των νουν προσέχουσιν, αλλά μάλλον προς τας γουναϊκάς τετραμέναι έσι. Χώσοι δε άρενος τμήμα έσι, τα άρενα διώκουσι.
potan men unto zoon auto e keno en tuhe to how to he mise to te kai tamasta ek pleton tai filia te kai oikeote te kai eroti uke thelontes hose posi pen horides tai alemon udes mikron chronon. Ukun delon tutoge estin, tutogar esti to aition, hotihe archaia fusis hemon ein haute kai eimen holoi, tu holu un te epithumia kai dioxe eros onoma. O hu, epe mone ein, heurica ten philautian, nunde oida eme philusan se hos philon, kai eme agaposan se hos hetairon kai eme su erosan hos eromenon. Uk echomen polun chronon epites ges, ala dunametha diatriben hum nuntes te kai ten philosophian anagignoscontes. Ha du melos nai panaton arcada pecti di melpes, o elefa nai pan, ha du creces ti melos. Poi se fugo pantene periste husinerotes, ud hoson apneusai baion e osichronon, egal moi morpha balei pothon, e palimusa, e haris e tilego, panta puri flegomai. Sugedunasai men adein. Sugedunasai dau philosophein. Oh, dunamai majestai tuton ton erota, kai estin alos eros, hei sterge, metaxu huiu kai metros, stergo un emein metera, de me sunapsai sun te kalistoi ento urano, emugar detai kai ego deomai autes, zeso un ento urano, hon arctos ho elaton. Uk e arctos ho elaton e arctos ho mikros, egar arcas ho basileustes arcadias, su heneca he hora eche to onma arcadia. Udepote su epilesumai o arcas? Kairos esti me ienai, kai kairos esti tuto to pragma teleutesai.